Μηνιά κι αρχή χρονιά, με μια καλή κατεβάσια, κι αρχή καλός μας χρόνος, για παράγει ψαχρονός, για να χύβρες πούνε το ρελέ, βάλε τα νιέρα στο πόδι, γέρι να σε κρατήσει και σκηνή χωρίς να ξεσπίσει. Άγιος Βασίλης έφυγε, σε καταράκτη βρέχεται και τζαμ με αμμωδία έκανε και νιώσε μια εφορία. Βάστα οτάρι και σάκι, με στεγανό πεκυράκι, κοπρό για να φιλμάρει τον ωραίο ενός πεντάρι. Η Αντωνία και οι Γεωργίδες, ο Γιάννης και ο Βαγγέλης, η Κατερίνα με τον Νίκο, με τους κούκους τους απίκο, Μιχάλης και ο Άγγελος, με σοφισμό για 5, όλοι μαζί πηγαίνουν τα παράτα